Κύριε Πρόεδρε της Πολωνικής Δημοκρατίας, κύριοι Υπουργοί, φίλες και φίλοι, είναι χαρά μου να βρίσκομαι μαζί σας στην αξιόλογη αυτή εκδήλωση που στόχο έχει την περαιτέρω ανάπτυξη της συνεργασίας μεταξύ των φίλων χωρών μας και μάλιστα στον οικονομικό και επιχειρηματικό τομέα. Όπως γνωρίζετε, στο πλαίσιο της γενικότερης κρίσης που δοκιμάζει την Ευρωπαϊκή Ένωση τα τελευταία χρόνια, η χώρα μου και ο λαός της αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα δύσκολες καταστάσεις. Η Ελλάδα ανήκει στη ζώνη του ευρώ και είναι αποφασισμένη να παραμείνει συνεπής στις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις της ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τη στήριξη των εταίρων προχωρούμε στις απαραίτητες προσαρμογές και μεταρρυθμίσεις. Ήδη έχουμε τα πρώτα θετικά σημάδια. Οι μεγάλες θυσίες του ελληνικού λαού αρχίζουν να πιάνουν τόπο. Οι μεταρρυθμίσεις που προωθούνται θέτουν τις προϋποθέσεις για την ανάκαμψη. Ο αγώνας παραμένει ανηφορικός και στο μέτρο που δεν επηρεάζεται η κοινωνική συνοχή δεν έχουμε περιθώρια για χαλάρωση. Ο φίλος πολωνικός λαός είναι φερέγγιος και σταθερός εταίρος. Παρακολουθούμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον τις προόδους που σημειώνει η Πολωνία. Στηρίζουμε αποφασιστικά και με συνέπεια το κοινό μας σπίτι, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι καλές σχέσεις φιλίας μεταξύ των δύο χωρών μας αποτελούν σταθερή βάση για περαιτέρω ανάπτυξη της συνεργασίας σε όλους τους τομείς, τον πολιτικό, τον οικονομικό, τον πολιτιστικό. Υπάρχει στη χώρα μου αξιόλογη πολωνική κοινότητα. Ζει ειρηνικά και εργάζεται δημιουργικά. Αποτελεί τη γέφυρα προσέγγισης και φιλίας μεταξύ των δύο λαών μας. Οφείλω να μνημονεύσω τον σχεδιασμό της Βία Καρπάτια, του μεγάλου αυτού ευρωπαϊκού δρόμου μεταφορών και κυκλοφορίας προσώπων που συμφωνήθηκε εδώ στην Πολωνία πριν 3 χρόνια. Η Βία Καρπάτια θα συνδέει την Βαλτική με τη Μεσόγειο, καταλήγοντας στη Θεσσαλονίκη. Υποστηρίζουμε τη δημιουργία του μεγαλόπνου αυτού έργου που διατρέχει τις ανατολικές περιοχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από βορρά προς νότο, κατά μέγα μέρος από πολωνικό έδαφος και θα φέρει ακόμα εγκύτερα την Πολωνία με την Ελλάδα. Παρά τη δύσκολη οικονομική συγκυρία σε ολόκληρη την Ευρώπη, ο ιδιωτικός τομέας συνεχίζει την δραστηριότητά του αποφασιστικά. Στηρίζουμε και ενθαρρύνουμε τις συναντήσεις των επιχειρηματικών κοινοτήτων των δύο χωρών. Συμβάλλουν στην οικονομική ανάπτυξη της Ελλάδος και της Πολωνίας. Οι οικονομικές και εμπορικές σχέσεις των δύο χωρών μετά την ένταξη της Πολωνίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ακολουθούν σημαντική ανωδική πορεία. Το 2012 ο όγκος του διμερούς εμπορίου έφτασε τα 627 εκατομμύρια ευρώ, με τις ελληνικές εξαγωγές να κυμαίνονται σε 274 εκατομμύρια και τις πολωνικές σε 353 εκατομμύρια ευρώ. Η πορεία των εμπορικών σχέσεων είναι θετική, όμως μπορούν και πρέπει να γίνουν περισσότερα. Τα σχετικά περιθώρια είναι μεγάλα. Οι επιχειρηματίες ανοίγουν τον δρόμο. Εμείς είμαστε έτοιμοι να συνδράμουμε όταν αυτό χρειάζεται. Με τη βεβαιότητα ότι η σημερινή εκδήλωση θα βοηθήσει αποφασιστικά στην σφαιρική αποτίμηση των δυνατοτήτων και προοπτικών των οικονομιών των δύο χωρών και ότι θα ανοίξει νέους δρόμους συνεργασίας, στέλνω μήνυμα φιλίας προς τον πολωνικό λαό και εκφράζω τις ευχαριστίες μου στους παριστάμενους για την προσοχή τους. Σας ευχαριστώ.